Ο λόγος που είναι δύσκολο το trading δεν είναι το θέμα της τεχνικής ανάλυσης. Το κομμάτι τεχνικής ανάλυσης, ξέρω εγώ να το πω δόξα τω Θεώ, υπάρχουν ένα σκασμό προσεγγίσεις που μπορείς να μελετήσεις και να μάθεις. Θα πρέπει σίγουρα να μείνεις πειθαρχημένος στο να το μάθεις, να το κατανοήσεις καλά κτλ. Αδιαφυσβήτητα. Αλλά από εκεί και πέρα, επειδή ο τρόπος με τον οποίο πληρώνεσαι από το trading είναι τελείως διαφορετικός από οποιαδήποτε άλλη δουλειά και έχει να κάνει με σένα, το δύσκολο κομμάτι είσαι εσύ. Μπαίνεις με λάθος νοοτροπία μέσα στην αγορά. Μπαίνεις να μάθεις trading θεωρώντας ότι είναι κάτι εύκολο. Είναι εύκολα λεφτά, γρήγορα λεφτά, εύκολες στρατηγικές που αν τις μάθω, ok, αυτό χρειάζεται μόνο και τίποτα άλλο. Και γενικά προωθείται πάρα πολύ αυτή η λανθασμένη εικόνα στα social media. Οι περισσότεροι μπαίνουν μέσα σε αυτό το τομέα με λάθος εντύπωση, γι' αυτό και τα παρατάνε και πάρα πολύ. Και γι' αυτό και τα ποσοστά, ας πούμε, που έχουν βγει, ότι δεν ξέρω εγώ πόσο, 95% των traders αποτυγχάνουν και τα παρατάνε, ξέρω εγώ, και μόνο ένα 5% πετυχαίνει, και δεν ξέρω, και από αυτό το 5%, ας πούμε, consistent να μπορεί να το κάνει full time, πηγαίνει ούτε στο 1-2, ας πούμε. Σε πόσο θα αρχίσω να γίνω full time trader ή να βγάζω λεφτά consistent. Σε κάτι, το καταλαβαίνω γιατί και εγώ το ρωτούσα. Ναι. Το κάτι και εγώ το ρωτούσα. Έλεγα ότι θα το κάνω γιατί να μην πάω στη ζώνη του χρόνου, και εγώ το ρωτούσα. Έχει να κάνει. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Atlas Trades podcast. Ανανεωμένο αυτή τη φορά. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Και εγώ είμαι ο Τόλης. Και σήμερα το θέμα προσυζήτησης που έχουμε είναι το όνειρο του full-time trader. Θα μιλήσουμε για μύθους, θα μιλήσουμε για πραγματικότητα και θα μιλήσουμε και για το πώς το έχουμε βιώσει εμείς όλο αυτό. Το όνειρο του full-time trader. Για πες το όλοι. Ποιο είναι το όνειρο? Το όνειρο μεγάλο. Πολύ μεγάλο, ναι. Και προβληματίζει πάρα πολλούς, είναι η αλήθεια, στην αρχή. Και εμάς μας προβλημάτισε. Εντάξει, ωραία ακούγεται. Ναι. Ωραία ακούγεται. Full-time trader. Πουλάει και εικόνα. Έτσι, σε αυτό που... Στην πουλάνε μάλλον την εικόνα, έτσι όπως τη βλέπεις γενικότερα από τα social. Γενικότερα με πολύ high-leaky, με πολύ luxury ζωή και τα λοιπά. Ότι δουλεύω 1 ώρα την ημέρα και βγάζω ένα σκασμό λεφτά με τα σακιά. Τέλος πάντων. Ναι, ισχύει. Εντάξει, τώρα η πραγματικότητα με το παραμύθι έχει μεγάλη απόκληση. Η πραγματικότητα μέχρι να φτάσεις σε αυτό. Γιατί μπορείς να φτάσεις. Αλλά μέχρι να φτάσεις είναι το θέμα. Κοίτα, θεωρώ για μένα τουλάχιστον και για μας γενικότερα ότι όλο αυτό το κομμάτι της μεγάλης προβολής, της μεγάλης ζωής κτλ. Μπορείς σίγουρα να το πετύχεις. Δεν διαφωνώ καθόλου. Σίγουρα ότι μπορείς να το πετύχεις. Αλλά τουλάχιστον για εμένα θεωρώ ότι το να μπορείς να παραμείνεις ταπεινός, σεμνός και down to earth ως προς τη στάση σου, γιατί αυτό σίγουρα φαίνεται και αντικατοπτρίζεται μέσα στο chart, θα σε βοηθήσει πολύ περισσότερο. Το έχουμε πει δηλαδή και ξανά ότι οτιδήποτε skills, οτιδήποτε κατανόηση και να αποκτήσεις πάνω στο market, δηλαδή να ξέρεις ακριβώς το setup σου, να ξέρεις ακριβώς τη στρατηγική σου, πώς θα ρισκάρεις, πώς θα κάνεις trade management κτλ. Αν μπεις με το σκεπτικό μέσα στο chart ότι μαμάω και δέρνω και εγώ είμαι και κανένας άλλος, και όχι να το λες αυτό το πράγμα, να το εκπέμπεις, δηλαδή να το αισθάνεσαι αυτό το πράγμα, 9,5 στις 10 φορές θα καταλήξεις να είσαι σε drawdown, γιατί η στάση σου θα είναι αλαζονική, για παράδειγμα. Οπότε αυτό το lifestyle, ωραίο. Για κάποιον μπορεί να το επιθυμεί, να το γουστάρει και μαγιά του, σίγουρα. Αλλά αν ζεις με αυτό το πράγμα, με αυτή την προβολή, η οποία μάλλον θα είναι και ψεύτικη, λογικά δεν θα έχει καλό αποτέλεσμα στην απόδοσή σου, ας πούμε. Συνήθως αυτό είναι, δηλαδή, και μεγάλους trader να δεις, θα δεις ότι είναι humble, δηλαδή πολλοί είναι humble, και συνήθως αυτά τα λούσα και τέτοια που βλέπεις είναι red flag, ας πούμε, για μένα και για μας, έτσι ήταν στην αρχή αυτό το πράγμα. Και είναι γιατί για να γίνεις και να φτάσεις να γίνεις full time trader πρέπει να περάσεις από όλες τις φάσεις τις οποίες χρειάζεται να στρώσεις τον χαρακτήρα που θέλει, να μην θεωρείς ότι τώρα αυτό που είπες μαμάω και δέρνω και έγινα full time trader και πάμε, γιατί μπορεί να πέσεις από τα σύννεφα, ας πούμε, πολύ γρήγορα και η πτώση σου θα είναι πολύ μεγαλύτερη αν το δεις έτσι. Ένα μεσημέρι μέσα. Ναι.
Ναι, μπορείς να κάνεις blow δηλαδή μέσα σε λίγα λεπτά, αν σκεφτείς έτσι. Και πράγμα το οποίο μπορεί να χτίζεις ένα λογαριασμό καιρό, να έχεις consistency και με το που το πεις αυτό το πράγμα κάτι γίνεται μέσα στο μυαλό σου και τρως τα μούτρα σου. Σε δίνει σφαλιάρα δηλαδή αγορά. Το έχω πάθει αυτό το πράγμα. Ναι, και εγώ το έχω πάθει. Ναι. Και πρόσφατα κιόλας. Δηλαδή ήμουνα σε ένα consistent win ασταμάτητο, ένα μήνα, και λόγω του ότι άλλαξε η ενέργειά μου, άλλαξε ο τρόπος με τον οποίο, πώς να σου το πω, εισήλθα μέσα στην αγορά. Προσπάθησα να κάνω ακριβώς τα ίδια πράγματα. Έκανα ένα μεγάλο break στην ουσία. Τι έκανα, πήγα μια εκδρομή. Περίπου μια εβδομάδα έκανα off από τα chart. Και με το που γύρισα, ουσιαστικά όλο αυτό λειτουργήσε αντί να λειτουργήσει σε μένα, αντί να λειτουργήσει, ξέρω ότι χαλάρωσα, ότι θα μπω πιο ήρεμος κτλ. Ένιωσα σαν να αποσυντονίστηκα από τον τρόπο με τον οποίο έκανα trading. Και έκανα μπλό το λογαριασμό. Πήρα καινούριο, σε μια εβδομάδα τον ξαναπέρασα. Αλλά θέλω να σου πω ότι με δυσκόλεψε όλο αυτό το πράγμα. Το state of mind μου ήταν διαφορετικό εκείνη την περίοδο. Αυτό νομίζω και η καλύτερη λέξη, έτσι όπως το κατάλαβα εγώ τουλάχιστον καλύτερα, ήταν ότι αποσυντονίστηκα δηλαδή πλήρως από το focus το οποίο είχα. Ναι. Και έβαλα, ας πούμε, σαν κανόνα, σε μένα τουλάχιστον, ότι αν ξαναπροκύψει, που εντάξει, εννοείται, άνθρωπος είσαι, θα πας στις εκδρομές σου, θα λείψεις από τα τσά, θα λείψεις από τη δουλειά σου, όπως θες πες το. Όταν θα ξαναεπιστρέψω, όταν θα ξανατύχει δηλαδή μια τέτοια φάση και θα επιστρέψω πίσω στα chart σε καθημερινή βάση, θα το κάνω ξεκινώντας με demo, δηλαδή να μπω λίγο ξανά στο mindset, να συγχρονιστώ γενικότερα με αυτά, με το chart ή οτιδήποτε, το οποίο θα μου κοστίσει λιγότερο να είμαι σε demo για μια εβδομάδα, 10 μέρες ή όσο κρίνω εγώ ότι θα χρειαστώ, από το να κάψω ένα λογαριασμό περασμένο και να ξαναχρειαστεί να τον ξαναπληρώσω, να τον περάσω κτλ. Ναι. Ή τουλάχιστον με μειωμένο ρίσκο. Ξέρεις κάτι, και με μειωμένο ρίσκο μπήκα, να σου πω την αλήθεια, με μειωμένο ρίσκο είχα μπει, αλλά και πάλι λειτουργήσε ανάποδα από μένα. Και έτυχε κιόλας, γιατί συνήθως σε αυτές τις φάσεις θα σου τύχει, και τα market conditions να ήταν άθλια. Ναι. Έτυχε παράλληλα δηλαδή αυτό εκείνη την εβδομάδα τα market conditions να ήταν άθλια, οπότε δεν βοήθησε καθόλου όλο αυτό. Και νομίζω ότι σου έχει λείψει και το αίσθημα, αυτό το hype που νιώθεις. Ναι, ισχύει. Ναι. Ισχύει, το είχα νιώσει. Σου λείψε μια εβδομάδα, ας πούμε, και ήθελες να το νιώσεις έτσι λίγο να. Το είχα νιώσει. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, πιστεύεις ότι μπορούν να φτάσουν όλοι στο σημείο να γίνουν full-time trader και τι χρειάζεται για να φτάσει σε αυτό το σημείο? Κοίτα, νομίζω ότι και σαν ερώτηση όλο αυτό είναι σαν να λες, μπορούν όλοι οι άνθρωποι που θέλουν να γίνουν γιατροί να γίνουν? Ναι. Η απάντηση είναι όχι. Γιατί είναι διάφορα κριτήρια τα οποία προϋποθέτουν το να πετύχει σε κάτι, και πόσο μάλλον σε κάτι τέτοιο που είναι αρκετά δύσκολο. Ο λόγος που είναι δύσκολο το trading δεν είναι το θέμα της τεχνικής ανάλυσης, θεωρώ. Δηλαδή το κομμάτι της τεχνικής ανάλυσης, ξέρω εγώ να το πω, δόξα τω Θεώ, υπάρχουν ένα σκασμό προσεγγίσεις που μπορείς να μελετήσεις και να μάθεις. Θα πρέπει σίγουρα να μείνεις πειθαρχημένος στο να το μάθεις, να το κατανοήσεις καλά κτλ. Αδιαφυσβήτητα. Αλλά από εκεί και πέρα, επειδή ο τρόπος με τον οποίο πληρώνεσαι από το trading είναι τελείως διαφορετικός από οποιαδήποτε άλλη δουλειά και έχει να κάνει με σένα, το δύσκολο κομμάτι είσαι εσύ. Δηλαδή, ξεκινάς μια καινούργια, ας πούμε, να μάθεις ένα καινούργιο skill. Παράδειγμα, εγώ που είμαι άσχετος τελείως, να μάθω κώδικα. Να γίνω προγραμματιστής. Κάτι έτσι το οποίο είναι πολύ έξω από τα νερά μου. Δεν έχω ιδέα. Ούτε άπειρο ελάχιστα δεν θα πω ότι ξέρω. Δεν ξέρω σχεδόν τίποτα. Αν κάτσω και το μελετήσω, κάποια στιγμή μετά από, δεν ξέρω, 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια, δεν έχω ιδέα, θα το μάθω. Ωραία. Είναι κάτι αρκετά δύσκολο για μένα, κάτι τελείως άγνωστο για μένα. Η ορολογία του είναι τελείως άγνωστη, πολύ μακριά από οτιδήποτε έχω κάνει. Αλλά κάποια στιγμή, αν επιμείνω, μελετήσω συστηματικά με μεθοδολογία κτλ., θα το μάθω. Το ίδιο ισχύει και για το trading. Δηλαδή, μια άποψη δηλαδή, τεχνικής ανάλυσης, μια στρατηγική, ένα σύστημα, τον τρόπο που διαχειρίζεσαι το ρίσκο, τον τρόπο που κάνεις trading management, αργά ή γρήγορα θα το μάθεις. Ξανά σε 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3, 4, 5, δεν έχω ιδέα, θα το μάθεις αργά ή γρήγορα, αν επιμείνεις σε αυτό. Ωραία. Αν γίνω προγραμματιστής και πιάσω δουλειά σε μια εταιρεία που ψάχνει, ξέρω εγώ, σε entry level προγραμματιστές, στην αρχή δεν θα κάνω πολύ καλά τη δουλειά μου μέχρι να μάθω τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να κάνω αυτό που θα με βάλουν να κάνω.
στο τέλος του μήνα θα πληρωθώ το μισθό τον οποίο συμφώνησα. Θα έχω σύμβαση εργασίας, θα έχω ένσημα, θα πληρωθώ. Μπορεί τη δουλειά μου, αν με αξιολογήσει κάποιος το πρώτο εξάμηνο που ξεκινήσω, να είμαι, ξέρω εγώ, να το πω απλά, αν είναι να με βαθμολογήσει κάποιος στα 10 στα 10, να είμαι, ξέρω εγώ, 6 στα 10, 7 στα 10, 5 στα 10, 4 στα 10. Δεν έχω ιδέα. Πάλι θα πληρωθείς. Πάλι θα πληρωθώ. Στο trading, όταν ξεκινήσεις live δηλαδή μετά από το σημείο αυτό, πάλι δεν θα είσαι πολύ καλός. Θα σου λείπει το κομμάτι της εμπειρίας, της τριβής, της προσαρμογής σε live περιβάλλον. Και αυτό επειδή έχει να κάνει με σένα, αν δεν εκτελέσεις σωστά, αν δεν τηρήσεις τους κανόνες σου, αν δεν ακολουθήσεις το πλάνο σου και οτιδήποτε συνεπάγεται με αυτό, όχι απλά δεν θα πληρωθείς, θα πληρώσεις και από πάνω. Είναι, νομίζω, δεν ξέρω κάτι άλλο το οποίο έχει να κάνει. Είναι το μοναδικό, να το πω, περιβάλλον εργασίας, το οποίο έχω συναντήσει, το οποίο λειτουργεί με αυτούς τους κανόνες. Και παράλληλα σε όλο αυτό έχει να κάνει με τη δική σου ψυχολογία, με τη δική σου ψυχοσύνθεση, με τον τρόπο που εσύ σκέφτεσαι, με τον τρόπο που εσύ λειτουργείς, με τον χαρακτήρα σου. Δηλαδή, αν εγώ μάθω προγραμματισμό και μάθεις εσύ προγραμματισμό, ξεκινήσουμε σήμερα να μάθουμε. Σε 2 χρόνια, ας πούμε, ότι μαθαίνουμε και είμαστε στο ίδιο ακριβώς επίπεδο. Και εσύ είσαι full υπομονετικός και πειθαρχημένος σαν άνθρωπος, και εγώ είμαι full απίθαρχος και ανυπόμονος σαν άνθρωπος. Ό,τι και να γίνει, στο τέλος του μήνα, με το που ξεκινήσουμε και πιάσουμε δουλειά και στην ίδια εταιρεία, θα πληρωθούμε και οι δύο. Στο trading δεν ισχύει αυτό. Στο trading, εσύ αν είσαι full πειθαρχημένος και υπομονετικός, ενώ εγώ δεν είμαι, και ξεκινήσουμε μετά από 2 χρόνια που έχουμε μάθει έναν live λογαριασμό να τον διαχειριστούμε, οι πιθανότητες λένε ότι εσύ, που ο χαρακτήρας σου είναι πιο πειθαρχημένος και πιο υπομονετικός, θα έχεις καλύτερα αποτελέσματα από εμένα που είμαι πιο απίθαρχος και ανυπόμονος. Οπότε δεν έχει να κάνει με το κομμάτι της τεχνικής ανάλυσης. Σίγουρα είναι απαραίτητο, γιατί πρέπει να ξέρεις τι κάνεις, τι να περιμένεις, πώς να κινηθείς, πώς να αποφύγεις, πώς να εμπλακείς με την αγορά κτλ. Σίγουρα είναι άκρως απαραίτητο, αλλά από εκεί και πέρα, μόλις αυτό κατανοηθεί, όλο το υπόλοιπο είναι χαρακτήρας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο παρατηρώ, ας πούμε, και στο δικό μας το community. Δηλαδή, βλέπω παιδιά τα οποία έχουν ξεκινήσει μέσα σε ένα σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα, 4-5 μήνες, έχουν μελετήσει, φαίνεται ότι έχουν μελετήσει, παίρνουν trade πάρα πολύ clean, ίδιο επίπεδο που παίρνουμε κι εμείς, χωρίς να υπάρχει το παραμικρό, ας πούμε, ψεγάδι, να το πω. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν ερωτήσεις όσον αφορά το κομμάτι του ρίσκου, όσον αφορά το κομμάτι της διαχείρισης κτλ. Αλλά και βλέπεις παράλληλα άτομα τα οποία έχουν ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς από κάποια άλλα παιδιά, τα οποία θεωρητικά λες ότι εφόσον έχει ξεκινήσει πιο νωρίς θα είναι και πιο παρακάτω στην ύλη, θα έχει μελετήσει καλύτερα, θα γνωρίζει καλύτερα κάποια πράγματα κτλ. Το οποίο βλέπεις ότι δεν ισχύει. Ναι. Εν τέλει. Έχει να κάνει με σένα. Έχει να κάνει με σένα, αλλά νομίζω ότι κάτι το οποίο είπε στην αρχή, ότι δεν είναι για όλους, ας πούμε, και δεν μπορούν όλοι. Αν κάποιος το βάλει στο μυαλό του και το βάλεις, ναι, πεισμώσει και πει ότι θα το κάνω, ρε φίλε, θα κάνω ό,τι χρειαστεί, θα μάθω να είμαι υπομονετικός, θα κάνω ό,τι χρειαστεί να είμαι υπομονετικός, θα κάνω ό,τι χρειαστεί να χτίσω την πειθαρχία μου, θα τηρώ μόνο αυστηρά τους κανόνες μου, δηλαδή πειθαρχία, τι να σε πω, Navy Seals, ξέρω εγώ, πειθαρχία, ότι μόνο τους κανόνες που έχω ορίσει για μένα. Ναι. Αν κάποιος το κάνει αυτό το πράγμα και το βάλει στόχο με τον εαυτό του, μπορεί να το κάνει. Όπως και οποιοδήποτε, αν το βάλει στόχο με τον εαυτό του, μπορεί να γίνει γιατρός. Έτσι. Ή οτιδήποτε επάγγελμα θέλει. Ναι. Μπορεί να πάει στο διάστημα. Οποιοδήποτε. Ναι. Ναι. Αν το βάλεις στο μυαλό σου καλά και το πάρεις απόφαση και πεις ναι, ή αυτό ή τίποτα, αυτό είναι το μυστικό. Ναι, γιατί παλεύεις με σένα, ρε φίλε. Δηλαδή, είσαι σε μια συνεχή κόντρα με τον εαυτό σου. Δηλαδή, τώρα, πώς θα το αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος αν αποτύχει, δηλαδή αν αποτύχει, αν κάψει ένα λογαριασμό, πώς θα το αντιμετωπίσει ένας, πώς θα το αντιμετωπίσει ο άλλος. Ναι. Κάποιος μπορεί να πεισμώσει και να πει, όχι, πάμε ξανά. Ο άλλος μπορεί, ξέρω εγώ, να πει ότι ξέρεις κάτι, δεν είναι αυτό για μένα, τα αφήνω. Είναι πώς θα το δεις το όλο θέμα. Ότι έχει πόνο, ξέρεις γιατί έχει πόνο όλο αυτό, γιατί τα βάζεις με τον εαυτό σου. Και γι' αυτό λέμε και ξαναλέμε, και μπορεί να ακούγεται και παράξενο και είναι σωστό, θεωρώ, ότι είναι ένα πολύ ωραίο ταξίδι όλο αυτό και προσωπικής βελτίωσης. Δηλαδή, σε βάζει κόντρα με σένα, πρέπει να γίνεις καλύτερος εσύ, πιο ποιοτικός σαν άνθρωπος, για να μπορέσεις να
έχεις τα επιθυμητά αποτέλεσμα. Και εδώ, στο δικό μου το μυαλό, είναι που έρχεται σε κόντρα όλο αυτό το χαϊλίκι και το παπατζηλίκι στα social media, το οποίο δεν στέκει. Δεν μπορείς, ας πούμε, να πεις ότι θα γίνω full-time trader, θα το καταφέρω αυτό το πράγμα, που ξέρω τι χρειάζεται να κάνεις, να αλλάξεις μέσα σου για να το πετύχεις. Θα πρέπει δηλαδή να γίνεις πιο humble σαν άνθρωπος, αν δεν είσαι, πιο πειθαρχημένος, πιο συνεπής σαν άνθρωπος, αν δεν είσαι. Δεν μου στέκει με το χαϊλίκι και το παπατζηλίκι και την εύκολη λύση την οποία προβάλλεται εκεί πέρα έξω. Ναι. Αυτό είναι που δεν μου κολλάει. Και δεν μου κολλούσε εξ αρχής, γιατί αντιλήφθηκα εξ αρχής ότι είναι αρκετά δύσκολο. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί είναι δύσκολο. Δηλαδή, θεωρούσα ότι στην αρχή είναι το κομμάτι τεχνικής ανάλυσης. Αλλά εν τέλει δεν είναι μόνο αυτό. Σίγουρα είναι δύσκολο να κατανοήσεις. Αν μείνεις όμως σε ένα σύστημα και σε μια στρατηγική τη δουλέψεις, δεις που μπάζει, που δουλεύει καλά, πότε δουλεύει καλά, πότε δεν δουλεύει καλά, διάφορες παραμέτρους, δεν θα το αντιληφθείς. Ναι, νομίζω ότι ένα μεγάλο λάθος που κάναμε όλοι στην αρχή είναι ότι βλέπεις αυτό που σου προωθείται εκεί έξω στα social media και μπαίνεις με λάθος νοοτροπία μέσα στην αγορά. Μπαίνεις να μάθεις trading θεωρώντας ότι είναι κάτι εύκολο. Είναι εύκολα λεφτά, γρήγορα λεφτά, εύκολες στρατηγικές που αν τις μάθω, αυτό χρειάζεται μόνο και τίποτα άλλο. Και γενικά προωθείται πάρα πολύ αυτή η λανθασμένη εικόνα στα social media και γενικά εκεί έξω για το trading. Άλλοι το λένε και τζόγο, δηλαδή υπάρχει πολύ λανθασμένη εντύπωση για το συγκεκριμένο κομμάτι και νομίζω ότι οι περισσότεροι μπαίνουν μέσα σε αυτό το τομέα με λάθος εντύπωση, γι' αυτό και τα παρατάνε και πάρα πολύ και γι' αυτό και τα ποσοστά, ας πούμε, που έχουν βγει ότι δεν ξέρω εγώ πόσο 95% των traders αποτυγχάνουν και τα παρατάνε, ξέρω εγώ, και μόνο ένα 5% πετυχαίνει και δεν ξέρω, και από αυτό το 5% ας πούμε consistent να μπορεί να το κάνει full time, πηγαίνει ούτε στο 1-2 ας πούμε τα ποσοστά. Κάτι τέτοιο είχα διαβάσει. Νομίζω ότι αυτός είναι ο λόγος, ότι από την αρχή άμα ξεκινούσες και έλεγες ότι ξέρεις τι, είναι δύσκολο ρε φίλε, είναι δύσκολο, θα δυσκολευτώ, θα πονέσω, θα θυσιάσω ώρες, θα παλέψω με τον εαυτό μου και με τα συναισθήματά μου, έτσι, γιατί πρέπει να παλέψεις με τα συναισθήματά σου, χρειάζεται συναισθηματική ευφυΐα για να μπορέσεις να καλμάρεις όλα αυτά τα συναισθήματα που έρχονται μέσα στην αγορά όταν είσαι live. Και αν κάποιος έμπαινε και γενικά αν μπαίναμε όλοι, ας πούμε, με αυτή την νοοτροπία μέσα στην αγορά, νομίζω ότι θα ήταν πολύ μεγαλύτερα τα αποτελέσματα επιτυχίας. Ναι, ξέρεις κάτι, δηλαδή πού μπορείς να πας και να μάθεις χαρακτήρα, πού μπορείς να πας και να μάθεις πειθαρχία, υπομονή κτλ. Συνήθως αυτά θα αρχίσουν να μπαίνουν μέσα στο χαρακτήρα του ανθρώπου από παιδική ηλικία, από το σπίτι, από γονείς, κηδεμόνες, από το περιβάλλον το παιδικό σου, φίλε. Και μεγαλώνοντας έχει να κάνει με το τι συνήθειες έχεις μάθει να χτίζεις. Τώρα εννοείται ότι και εγώ αλλά και εσύ δεν το λέμε, ας πούμε, από την άποψη ότι είμαστε full πειθαρχημένοι και full όλα. Όχι, αλλά κάνουμε συνεχώς, προσπαθούμε να κάνουμε βήματα βελτίωση, να γινόμαστε κάθε μέρα όλο και καλύτεροι. Το πετυχαίνουμε πάντα? Όχι. Στόχος είναι να το πετύχεις μέσα στο χρόνο, αν έχει 365 μέρες, τις περισσότερες. Ναι, νομίζω κανείς δεν είναι. Κανείς. Δηλαδή και ο καλύτερος trader στον κόσμο, ας πούμε, δεν νομίζω να είναι full πειθαρχημένος. Δηλαδή, απλά προσπαθεί και ελέγχει τα συναισθήματά του όσο περισσότερο γίνεται, ας πούμε. Και δηλαδή, θεωρώ. Και θεωρώ ότι για να πετύχεις κάτι τέτοιο δεν χρειάζεται να κάνεις και ακρότητες. Πάλι ξανά αυτές οι μπιπ μαλακίες, τέλος πάντων. Σηκώνει το άλλο, ξυπνάει, βάζει 700 παγάκια, ξέρω, σε την μπανιέρα και κολυμπάει μέσα, παίρνει τις μπανάνες. Έλα να εντάξει. Αυτό είναι ωραίο. Ωραίο είναι, δεν μπορώ να το κάνω κάθε μέρα. Εγώ το κάνω μετά τον ντουζ, το γυρνάω στο παγωμένο. Εντάξει. Ναι, οκ. Εντάξει, κάπου όπα δηλαδή. Βοηθάει στο να ξυπνήσεις, ας πούμε, να είσαι λίγο πιο. Εντάξει, εγώ το κάνω που και που έτσι να ξυπνήσω. Να βάλω λίγο κρύο νερό μετά τον ντουζ που το βάζω καυτό και μετά το βάζω στο κρύο και με ξυπνάει. Ωραία, μια χαρά, σούπερ. Ναι. Εντάξει, οκ. Θέλει, η αλήθεια είναι πως θέλει μια πειθαρχία. Θέλει ένα πρόγραμμα, ναι, θέλει μια ρουτίνα, θέλει πώς είναι ένας πρωταθλητής. Ένας πρωταθλητής, ας πούμε, έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Δεν βγαίνει το βράδυ να πιει 10 ποτά και την επόμενη μέρα έχει αγώνα. Καταλαβες? Ναι, ισχύει.
Έχει ένα πρόγραμμα διατροφής, έχει ένα πρόγραμμα γυμναστικής, όλα αυτά ας πούμε παίζουν ρόλο. Λοιπόν, άκου λίγο τώρα. Ναι. Στο κυνήγι για κάποιον που κυνηγάει, ρε παιδί μου, το να πετύχω αυτό, το full-time trader, για τον οποιονδήποτε λόγο, καθένας προσωπικό του είναι. Ναι. Ποια πιστεύεις ότι είναι έτσι πιο επικίνδυνη παγίδα που μπορεί να πέσει, μη γνωρίζοντας δηλαδή τι θα βρει μπροστά του? Ποια είναι μια παγίδα η οποία μπορεί να πέσει, η πιο επικίνδυνη για σένα? Η πιο επικίνδυνη παγίδα που μπορεί να πέσει αν κάποιος στο ταξίδι του λες μέχρι να γίνει full-time trader. Δηλαδή είναι κάποιος, το ψάχνεται για το trading, βλέπει από εδώ, βλέπει από εκεί και λέει το θα προσπαθήσω. Ότι είναι εύκολο. Ότι είναι εύκολο και γρήγορο. Νομίζω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη παγίδα. Που όλοι πέσαμε, έτσι. Και εγώ και εσύ, θυμάσαι. Πέσαμε στις αρχές. Λέγαμε, εντάξει, γίναμε. Βρήκαμε αυτή τη στρατηγική μέσα σε ένα μήνα. Δεν φεύγουμε σεζόν. Έχουμε βγάλει 10.000 μέσα σε ένα μήνα. Μια χαρά. Ωραία. Πάμε να το κάνουμε. Να πάρτε. Έγινε, ρε. Νομίζω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη παγίδα που πέφτει κάποιος. Ότι είναι κάτι εύκολο, γρήγορο. Και νομίζω ότι εκεί πατάνε και οι περισσότεροι για να πουλήσουν και δήθεν course, signals και τέτοια. Ναι. Θες κάτι, το course, το να πουλήσει κάποιος με μια προσέγγιση, το πόσο καλή ή κακή είναι, εντάξει, έχει να κάνει με διάφορα πράγματα. Τα signals όμως, είμαι full κατά σε όλο αυτό, και εσύ είσαι κατά και το ξέρω ότι είσαι κατά, γιατί το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Γιατί εξαρτάσαι από κάποιον άλλον σε μια απόφαση που θα πάρει που εσύ δεν έχεις την παραμικρή ιδέα. Δηλαδή σκέψου το αλλιώς, ότι πας στη δουλειά σου και κάποιος άλλος που τον πληρώνεις θα σου λέει τι να κάνεις και δεν εμπιστεύεσαι τις δικές σου, ας πούμε, ικανότητες να πάρεις εσύ μια πρωτοβουλία, να εκτεθείς εσύ σε έναν οποιοδήποτε κίνδυνο κτλ. Για να πεις ότι ή θα έχω ένα reward από αυτό, αλλά από δική μου απόφαση, από δική μου ευθύνη, και όχι από κάποιον άλλο. Δηλαδή, και εγώ το είχα κάνει, είχα μπει σε κάτι γκρουπάκια στο Telegram παλιά. Το σκεπτικό μου θυμάμαι ότι ήταν ότι να αποφύγω τον πόνο της εκμάθησης και ότι μήπως αυτός είναι ένας τρόπος να βγάλω έστω και σύντομα κάποια χρήματα και να πω ότι είναι ο εύκολος τρόπος. Που στην ουσία... Κοίτα, δεν έχουν όλοι το χρόνο, την πειθαρχία που χρειάζεται για να μάθουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να γυρίσει να σου πει ότι ξέρεις τι, ρε φίλε, δεν προλαβαίνω, ας πούμε, εγώ με τη δουλειά μου να κάτσω να ασχοληθώ με το trading. Ψάχνω κάτι εύκολο. Μπορεί να έχει την πειθαρχία, να είναι πειθαρχημένος όντως στη δουλειά του, να βαράει 12-14 ώρες την ημέρα, να δουλεύει σαν το σκύλο, ας πούμε. Να μην έχει χρόνο στην ημέρα. Και σου λέει δεν έχω χρόνο. Οπότε θέλω να βρω μια εύκολη λύση αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν κατακρίνουμε γενικά. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Απλά η δικιά μας η άποψη, ας πούμε, όσον αφορά με το trading, είναι ότι είναι πιο καλό να πατάς τα πόδια σου και να μάθεις κάτι το οποίο θα μπορείς να το χρησιμοποιείς μια ζωή μετά για να αναπαράγεις χρήμα, ας πούμε, παρά να εξαρτάσαι συνέχεια από κάποιον άλλον. Είναι σαν να είσαι έχεις μια επιχείρηση και παίρνεις έναν σύμβουλο επιχειρήσεων, ας πούμε. Κατάλαβες? Ο οποίος σύμβουλος θα σου πει κάποια πράγματα, ξέρω εγώ, και θα σου πει από ποιο δρόμο να πας και τι να κάνεις και κάποια tip, ξέρω εγώ, και τέτοια. Στην ουσία θα σου κάνει δουλειά για σένα. Γιατί δεν έχεις χρόνο για να τρέξεις την επιχείρησή σου, ας πούμε. Ή δίνεις κάποια πράγματα, ξέρω εγώ, σε κάποιον άλλον, δίνεις τα social media, ας πούμε, της επιχείρησής σου, να τα διαχειριστεί κάποιος άλλος. Εντάξει, ναι. Μπορείς να τα κάνεις όλα μόνος σου? Δεν μπορείς. Απλά δεν έχει να κάνει, δεν είναι trading αυτό το πράγμα. Απλά. Εντάξει, απλά νομίζω ότι τώρα εσύ μιλάς για ένα outsource, ας πούμε. Το να κάνεις outsource. Εντάξει, στο trading κάνουμε outsource κάποια πράγματα, ρε φίλε. Δηλαδή, μπορεί να βάλεις. Και εγώ στο chart, ας πούμε, έχω κάποια indicators τα οποία μου ορίζουν τον χρόνο. Έχει τα sessions. Από το να βάζω κάποιες γραμμές, το κάνω αυτό. Δεν το κάνω outsource με το σκεπτικό ότι το πληρώνω. Απλά χρησιμοποιώ ένα εργαλείο, ας πούμε, στην ουσία. Τα signals δεν ξέρω αν είναι εργαλεία. Μπορώ να τα ορίσω σαν εργαλείο. Ναι, όχι, δεν είναι. Απλά βάζεις τα λεφτά σου και ό,τι γίνεται. Ναι, και λες, άμα μου κάτσει, μου κάτσει, ας πούμε. Εντάξει. Ναι. Το trading είναι επάγγελμα για σένα? Είναι τρόπο ζωής? Είναι κάτι, βρίσκεται κάπου στο ενδιάμεσο όλο αυτό? Το trading μπορεί να γίνει επάγγελμα, ναι. Αλλά θεωρώ πως δεν είναι επάγγελμα με τη μορφή την οποία το έχουμε συνηθίσει στις δουλειές μας. Ότι ξέρεις τι, πηγαίνω στη δουλειά μου,
βγάζω ένα σταθερό έτσι, μισθό το μήνα, παίρνω 1.000 ευρώ το μήνα, ας πούμε, για παράδειγμα, και είναι αυτό το πράγμα, είναι σταθερό. Στο trading δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει αυτή η σταθερότητα. Μπορεί να υπάρξει μήνας ο οποίος να μην σου δώσει τίποτα. Μπορεί να υπάρξει και δεύτερος μήνας ο οποίος να μην σου δώσει τίποτα. Μπορεί ο τρίτος μήνας όμως να σου δώσει μισθό όλου του χρόνου, ας πούμε. Κατάλαβες? Ή όλους τους προηγούμενους μήνες που δεν έβγαλες τίποτα να στο δώσει και με το παραπάνω. Οπότε, το σταθερό μήνα μπαίνουν κάποια συγκεκριμένα λεφτά στο λογαριασμό, δεν υπάρχει. Αλλά μπορείς, ακόμα και με μια μέρα, ας πούμε, μια καλή μέρα, ας πούμε, μπορείς να βγάλεις το μηνιάτικό σου. Μπορείς να βγάλεις και μετά σε μεγαλύτερους λογαριασμούς, δεν υπάρχει ταβάνι, μπορείς να βγάλεις και το εισόδημα ενός χρόνου μέσα σε μια μέρα, ας πούμε, από την σταθερή σου δουλειά, έτσι. Κοίτα, εγώ από τη δική μου πείρα μέσα στο market τα τελευταία 2,5 χρόνια, ας πούμε, σε πιο καθημερινή βάση, αυτό που έχω παρατηρήσει και με backtest και τα λοιπά, είναι ότι μέσα στη διάρκεια του χρόνου θα εμφανιστούν σε higher time frames 1, 2, 3, 4 πολύ καλές περιπτώσεις. Ναι. Όντως μπορεί να λειτουργήσει όλο αυτό το οποίο λες. Απλά το κομμάτι του επαγγέλματος έχει και μια χρειά λίγο πιο καθημερινή. Δηλαδή ότι εμπλέκομαι και είμαι λίγο πιο ενεργός σε κάτι σε μια πιο καθημερινή βάση. Παράλληλα, για να το κάνω αυτό, θα πρέπει να χτίσω και έναν τρόπο ζωής που το υποστηρίζει όλο αυτό. Ναι. Σε αυτό το οποίο ανέφερες και πριν, δηλαδή ότι δεν μπορεί, ας πούμε, να έχω να πω ότι κάνω session στο London, για παράδειγμα, που είναι πρωί, και να πίνω σαν τον Μπεκρούλιακα μέχρι τις 4 ώρα τα χαράματα και να σηκώνομαι σε 9 για να μπω στο session. Ναι, πρέπει να δείξεις consistency κάθε μέρα, άσχετα με το αν θα πάρεις trade ή όχι. Ναι. Δηλαδή, μπορεί και ένα μήνα ολόκληρο να μην πάρεις trade γιατί είναι κακά τα market conditions. Να δες αυτό το μήνα που μας πέρασε, ας πούμε. Εντάξει, ναι, υπερβολικό το ένας μήνας, αλλά ναι, οκ. Εντάξει, άντε, θα σου δώσει ένα τη βδομάδα. Και αν ένα καλό A+ setup τη βδομάδα. Αυτό το μήνα που μας πέρασε, τι έδωσε? Άντε, ένα καλό A+ setup τη βδομάδα έδωσε. Ναι, αλλά κάθε μέρα είσαι εκεί. Κάθε μέρα ανοίγεις, βλέπεις. Ανοίγεις, βλέπεις, ναι. Κάνεις την ανάλυση σου, δηλαδή δείχνεις consistency. Ισχύει. Απλά γενικότερα το κομμάτι του καθημερινού, δηλαδή του ότι μπαίνω στη διαδικασία πλέον και είμαι επαγγελματίας όλο αυτό και επιλέγω το να είμαι full-time trader, είναι κάτι το οποίο είναι ρίσκι να μπει στη διαδικασία να το ξεκινήσεις πετυχαίνοντας ένα payout, ας πούμε. Δηλαδή με το που πετύχω ένα payout λέω ότι ξέρεις κάτι, παρετούμε, γεια σας, φυλάκια, και μπαίνω σε αυτό. Ναι. Καλό είναι δηλαδή να χτιστεί ένα consistency, ένα εξάμηνο σε αυτό, ένα χρόνο σε αυτό, να νιώσεις σίγουρος ότι μπορώ να το υποστηρίξω μην έχοντας, ας πούμε, τη καθημερινή μου δουλειά. Να κάνεις και ένα backup, μη σου πω κιόλας. Κάνε και ένα backup. Καλό είναι να κάνεις και ένα backup, δηλαδή να πεις ότι, δηλαδή στην ουσία ζυγίζεις τα υπέρ και τα κατά, ζυγίζεις τον κίνδυνο και κάνεις και ένα risk management ακόμα και σε αυτό. Ναι. Όλες πεις ότι ξέρεις κάτι, το επιλέγω και το κάνω. Μάλιστα. Πόσο χρόνο θεωρείς ότι είναι ρεαλιστικό, ας πούμε, για να γίνει κάποιος και να φτάσει στο να γίνει full-time trader? Δεν είναι. Σε αυτές τις ερωτήσεις μόνο εξαρτάται μπορώ να απαντήσω. Δεν μπορώ να σου πω. Ναι, επειδή πολλοί το ρωτάνε ότι πόσο χρόνο χρειάζεται, ας πούμε, σε πόσο θα αρχίσω να γίνω full-time trader ή να βγάζω λεφτά consistent. Σε κάτι, το καταλαβαίνω γιατί και εγώ το ρωτούσα. Ναι. Ας πω κάτι, και εγώ το ρωτούσα. Έλεγα πότε θα το κάνω, γιατί να μην πάω στη ζώνη του χρόνου. Και εγώ το ρωτούσα. Έχει να κάνει ξεχωριστά με τον καθένα. Δηλαδή, το πότε θα κατανοήσω εγώ κάτι και θα μπορέσω να το εκτελέσω σταθερά, με το πότε θα μπορέσεις να το κατανοήσεις εσύ και να το εκτελέσεις σταθερά. Είμαστε δύο διαφορετικές προσωπικότητες που εγώ μπορώ να το πετύχω αυτό σε 3 χρόνια, εσύ μπορεί να το πετύχεις σε 6 μήνες. Ναι. Δεν είναι στάνταρ. Δηλαδή, το 6 λίγο τοπικό, αλλά οκ. Ναι, παράδειγμα, είναι ακραία η απόσταση, απλά θα να σου πω ότι έχει διαφορά. Δηλαδή, να το πούμε αλλιώς. Ότι ξεκινάμε, είμαστε που δεν είμαστε, αλλά ας πούμε ότι είμαστε. Έχουμε ίδιο ύψος, ίδιο βάρος και ξεκινάμε και οι δυο σήμερα και λέμε ότι ξέρεις κάτι, ξεκινάμε γυμναστήριο. Ναι. Εσύ πηγαίνεις σταθερά, λες θα πάω, ξέρω εγώ, 4 φορές την εβδομάδα και θα κάνω και διατροφή. Και εγώ κάποιες φορές πάω 4 φορές, κάποιες φορές πάω 2, κάποιες φορές δεν πάω καμία. Τη διατροφή μου την ψιλοσπάω κτλ.
στατιστικά, Ναι. εντάξει, παίζουν και άλλοι παράγοντες, αλλά στατιστικά εσύ θα πετύχεις το αποτέλεσμα το οποίο θες πολύ πιο γρήγορα από ό,τι θα το κάνω εγώ, γιατί έχεις πειθαρχήσει και έχεις κρατήσει το πρόγραμμα το οποίο έχεις πει ότι θα κρατήσεις. Η ίδια ερώτηση ισχύει και εδώ. Ξεκινάω γυμναστήριο σήμερα και διατροφή. Πότε θα γίνω φέτες? Δεν είναι στάνταρ. Ακόμα και σε αυτό, εντάξει, παίζει και η γενετική ένα ρόλο. Αλλά δεν είναι στάνταρ. Εξαρτάται. Εμφανίζονται κάποιες πιέσεις όταν σε σχέση με αυτό που είπαμε και πριν, ότι όταν το κάνεις full-time trader και πεις ότι ξέρεις τι, σταματάω τη δουλειά μου για να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Ναι. Ποιες είναι οι πιέσεις οι οποίες είναι συχνές και εμφανίζονται όταν έχεις μοναδική πηγή εισοδήματος το trading? Αν θα μπορέσεις να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις σου, για μένα, Ναι. που δεν έχω παιδιά, σκυλιά, γατιά, είμαι solo τελείως. Και κάτι το οποίο γενικότερα θεωρώ ότι θα με πίεζε, που δεν με πιέζει γιατί το έφτιαξα έτσι, ήταν ότι τι θα κάνω μετά όλη την υπόλοιπη μέρα. Ναι. Ναι, δηλαδή, δηλαδή το session μου για μένα είναι 90 λεπτά μέσα στη διάρκεια της ημέρας, ή θα ήμουνα σε φάση, ας δω και ένα άλλο session, ας δω και άλλο session, που δεν θα έχει καλό αποτέλεσμα, και το ξέρω γιατί το έχω κάνει, ή θα έπρεπε να βρω μια άλλη ενασχόληση, δηλαδή δεν μπορώ να κάθομαι όλη μέρα. Εντάξει, να εκμεταλλευτώ τον ελεύθερο μου χρόνο, να δω φίλους, γονείς, να πάω βόλτες κτλ. Πόσο να τους δω και πόσο βόλτα να κάνω, ρε φίλε. Δεν μπορώ, δηλαδή θέλω να νιώθω ότι παράγω κάτι, ότι είμαι δημιουργικός, ότι έχω πράγματα στο μυαλό μου, θέλω να δώσω. Το νιώθω μέσα μου, ας πούμε. Δεν μπορώ, ας πούμε, να το κάνω. Οπότε κάτι το οποίο θα έλεγα ότι θα με πίεζε, που το έκανα έτσι για να μην με πιέζει, θα ήταν αυτό. Τι θα έκανα με όλο τον υπόλοιπο μου χρόνο. Τι να παίζω, games στο PC? Δεν παίζω. Τι να δω, ταινίες? Θα δω μία το βράδυ. Και εντάξει. Και σίγουρα και όταν έχεις λογαριασμούς να τρέχουν, ανάγκες, οικονομική ανάγκη, ας πούμε, για χρήματα, είναι που σε αλλάζει το μυαλό σου και εστιάζεις στο αποτέλεσμα. Και είναι ένα πολύ σημαντικό, το οποίο έχουμε αναφέρει πολλές φορές, ότι όσο περισσότερο εστιάζεις στο αποτέλεσμα και στο πάω να βγάλω λεφτά, πρέπει να βγάλω λεφτά, πρέπει να πληρώσω λογαριασμούς, πρέπει να βγάλω λεφτά, εκεί είναι που κάνεις ακραία πράγματα και δεν καταλαβαίνεις καν πώς το έκανες αυτό. Για μένα ένα πολύ καλό τρίκ, που το έκανα και όταν δούλευα στο ξενοδοχείο και το κάνω και τώρα, είναι ότι, ρε παιδί μου, π.χ. δούλευα σεζόν στη Μύκονο, πέραμε κάποια tips. Ξέρεις κάτι? Τα έσπαγα σε διάφορους λογαριασμούς. Δηλαδή σκεφτόμουν ότι, ξέρεις κάτι, τα λεφτά αυτά που παίρνω στην ουσία δεν είναι δικά μου. 300 ευρώ για τον επόμενο μήνα θα τα δώσω στο ενοίκιο. Τα 100 ευρώ είναι της ΔΕΗ. Τα άλλα 100 θα είναι για το αέριο. Τα άλλα 100 θα είναι για το σούπερ. Δεν είναι δικά μου λεφτά. Τα χρωστάω κάπου. Μπορεί να μην τα χρωστάω σήμερα, θα τα χρωστάω σε 20 μέρες, αλλά πάλι θα τα χρωστάω. Το ξέρω ότι θα έρθει. Οπότε έσπαγα στην ουσία κάποια λεφτά από τα tips και τα μοίραζα, ας πούμε, σε κουμπαράδες μέσα στη Revolut. Και εγώ αυτό κάνω. Οπότε γνωρίζοντας ότι, ξέρεις κάτι, κοιτούσα, ας πούμε, το πόσα λεφτά έχω στην τράπεζα και έβλεπα, ξέρω εγώ, ένα χ νούμερο. Και αυτομάτως σκεφτόμουν ότι, ξέρεις κάτι όμως, έχω καλυμμένο για 3 μήνες σε ενοίκιο, έχω καλυμμένο για 3 μήνες ρεύμα, έχω καλυμμένο για 3 μήνες. Και λες, θα συνεχίσω να το κάνω. Καλά, αυτό έχει να κάνει με την οικονομική διαχείριση, Ναι, απλά θέλω να σου πω ότι όταν είσαι στη φάση ότι πρέπει να βγάλω χρήματα για να πληρώσω τις ανάγκες μου, σε βάζει τη διαδικασία να κυνηγάς συνεχώς το καλό trade. Ναι. Και απομακρύνεται αυτό σιγά σιγά από σένα, γιατί θα σε βάλει σε μια διαδικασία να μην τηρείς τους κανόνες σου. Αν μπορέσεις με κάποιον τρόπο, έστω και κάποιους από τους λογαριασμούς σου, έστω και κάποιες από τις υποχρεώσεις, έστω και μία, να μπορέσεις και να ξεκινήσεις δηλαδή με μία, για να μπορέσεις δηλαδή να την έχεις εξασφαλισμένη με κάποιο τρόπο και σιγά σιγά το κάνεις αυτό για ένα μακροπρόθεσμο, ας πούμε, πλάνο. Ιδανικά για μένα είναι ο χρόνος. Για μένα προσωπικά, αυτό που θέλω εγώ να πετύχω, είναι ο χρόνος μέσα. Δηλαδή να πω ότι στο χρόνο μέσα έχω καλυμμένα όλα μου τα έξοδα, τα λειτουργικά. Λίγο πάνω, λίγο κάτω, αλλά θα έχω όλα καλυμμένα, τα σταθερά μου έξοδα. Αυτομάτως, εμένα προσωπικά, με αποσυμπιέζει από το στρες ότι πρέπει να μπω να πάρω ένα καλό trade, γιατί έχω να πληρώσω λογαριασμό σε 10 μέρες. Ξέρεις κάτι, το λογαριασμό θα τον πληρώσω τους ή άλλους. Οπότε, ξέρεις τι, ας εστιάσω λίγο πιο πολύ στο να είμαι
καλός trader. Ναι. Αυτό εννοώ. Εκεί πατάει και αυτό που λέγαμε πριν, ότι για να φτάσεις να γίνεις full-time trader, καλό είναι να κάνεις και ένα backup, καλό να κρατήσεις κάποια χρήματα στην άκρη και να πεις ότι ξέρεις τι, έχω κρατήσει ένα χ ποσό, αρκετά καλό ας πούμε, που μπορώ να βγάλω ένα χρόνο, για παράδειγμα, είμαι ένα χρόνο μπροστά, οπότε σταματάω τώρα τη δουλειά μου, έχω δείξει consistent ήδη ένα χρόνο στο trading, με καλά αποτελέσματα και τέτοια, και τότε μπορώ να σταματήσω τη δουλειά μου και να γίνω full-time trader. Εν κατακλείδη δηλαδή, κάτι τέτοιο ας πούμε σαν... Ναι. Και αυτό στην περίπτωση του full-time, έτσι. Και αυτό στην περίπτωση του full-time, ναι. Δεν είναι στάνταρ. Είναι απλά μια προσέγγιση που μπορεί να δει κάποιος. Αλλά γενικά, πολύ μεγάλη υπομονή μέχρι κάποιος να αποφασίσει να το κάνει full-time. Πάρα πολύ μεγάλη υπομονή. Πρέπει δηλαδή να περάσουν χρόνια, να χτίσει το χαρακτήρα που χρειάζεται, να βλέπει consistent αποτελέσματα και σαν άνθρωπος να εστιάζει μόνο στην τήρηση των κανόνων και όχι στο αποτέλεσμα. Οπότε ναι, σαν κατακλείδη θα έλεγα αυτό ας πούμε. Συμφωνώ αρκετά. Ωραία. Τέλεια. Το καλύψαμε νομίζω και αυτό. Μια χαρά, ωραία κουβέντα. Ωραία κουβέντα κάναμε. Ναι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Αυτό ήταν το θεματάκι μας. Τα λέμε στο επόμενο podcast. Λογικά την επόμενη εβδομάδα ξανά. Μέχρι τότε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, χτυπήστε ένα καμπανάκι να ενημερώνεστε για καινούργια podcast. Θα ανεβαίνουν και στο Spotify και στο μέλλον θα κάνουμε και πιο έτσι διαδραστικά podcast με αναλύσεις και chart και τέτοια και με δικές σας ερωτήσεις από το Instagram. Οπότε τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Καλή συνέχεια. Έγινε. Ciao, καλή συνέχεια. Bye. Bye.